Στα ορεινά χωριά της Κόνιτσας θα μεταφερθούμε αμέσως και ιδιαίτερα στην Καστάνιαδη, όπου η ξενιτιά σημάδεψε για πολλά χρόνια τη ζωή των ανθρώπων. Νέοι άντρες άφηναν τα σπίτια τους και τις οικογένειές τους για να αναζητήσουν δουλειά και καλύτερη τύχη σε μακρινά μέρη, στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Η στιγμή της αναχώρησης ήταν γεμάτη συγκίνηση. Μανάδες, γυναίκες και αδέλφια αποχαιρετούσαν τον ξενιτεμένο με δάκρυα, ευχές και τραγούδια, ζητώντας από τον Θεό να τον προστατεύει στα ξένα. Η ξενιτιά δεν ήταν μόνο ταξίδι. Ήταν πόνος, νοσταλγία και δοκιμασία για ολόκληρη την οικογένεια. Κι όμως, όσο δύσκολος κι αν ήταν ο αποχαιρετισμός, άλλο τόσο μεγάλη ήταν η χαρά της επιστροφής. Όταν ο ξενιτεμένος γυρνούσε στο χωριό, το σπίτι και η γειτονιά γέμιζαν ζωή, αγκαλιές και συγκίνηση. Στείνονταν τραπέζια, ακούγονταν κλαρίνα και υπηρώτικα τραγούδια και ολόκληρο το χωριό συμμετείχε στο καλωσόρισμα. Μέσα στα τραγούδια της ξενιτιάς και τους χορούς της Υπήρου, οι άνθρωποι της Καστάνιαδης κράτησαν ζωντανές τις μνήμες, τον καημό του αποχαιρετισμού, αλλά και την ελπίδα της επιστροφής στον τόπο και στους δικούς τους ανθρώπους. Ας υποδεχτούμε το τμήμα ενηλίκων. Δύσκολη μέρα για την οικογένειά μας. Ήρθε η ώρα να ξεπροποδίσουμε το Γιάννη μας, το μικρό μου αδελφό. Θα φύγει στην Αμερική. Τόσα και τόσα παιδιά έχουν φύγει για την ξενιτιά. Και τι να κάνουμε σε αυτόν τον τόπο. Ολοβουνά και λαγκάδια. Τα σύλλα. Και η μάνα μας, η Δόλια η Αναστασιά, λέει μέρα νύχτα για το φεύγιο του Γιάννη. Πόσο στεναχωριέμαι, Γε μου, που θα φύγεις από το σπιτικό μας. Αλλά δεν μπορώ να σταθώ εμπόδιο στη ζωή σου. Να πας στο καλό, να βρεις τη τύχη σου. Όμως, να μην μας ξεχάσεις. Να μην ξεχάσεις την οικογένειά μας, το χωριό μας, την Παναγιά μας. Πάρε και αυτή την οικογένεια μαζί σου, να σε προστατεύει και να σε φιλάει, παιδί μου, στην ξενιτιά. Να μας γράφεις γράμμα, να μαθαίνουμε τα νέα σου. Ο Θεός μαζί σου, παιδί μου. Ακούω ήρθαν και άλλοι να πάμε στο δεύτερο να σε προβοδίσουμε.
Μάκης η λαμπάδα μου γραμμένη, τώρα πάω στην συνέχεια μην είναι πια καμία. Εκεί ψαπαλιγμένη μου να σώκει μου φαντάσει, εκεί ψαπανοκόρη μου φρέζει την παγένη. Ήταν μια γυναίκα, έφυγε ο άντρας της για την ξενιτιά και αυτή δεν ήξερε που είναι. Και τώρα έλεγε στα πουλάκια, εσείς πολύ απαιτούμενα που πάτε στον αέρα, μην είδατε τον άντρα μου, τον αγαπητικό μου. Κλάματα, φιλιά και γι' αυτό και ονομάστηκε τέτοιο το σημείο αυτό, τα τέτοια των ανθρώπων. Εκεί όλα γράφονταν εκεί πέρα. Μόλις σε ξεπροβοδούσε η μάνα σε φύλαγε, σου έλεγε άλλη ώρα καλή και αμέσως πήγαινε και τσάκιζε μια κρανιά. Η κρανιά τι σήμαινε, ας πούμε? Σήμαινε ότι όσα κράνια έχει η κρανιά, τόσα λεφτά να φέρει, διότι μας τώρα τα κράνια τα λένε τα λεφτά. Κόβανε κουλάρια και τα βάλανε στο σπίτι απ' έξω, στον ανώπη, στο ανώπη του σπιτιού, για να ξαναγυρίσουν, για να τα ξαναβγούν και πάλι. Δηλαδή να μην χαθούνε. Η ξενιτιά σε χαίρεται και αυτή σε καμαρώνει. Τι να σου στείλω ξένε μου αυτούς τα ξένα τους. Σου στέλνω μήλο σέβεται, κηδώνει μαραγιάζει. Σου στέλνω και το δάκρυ μου σε ένα λινό μαντίλι. Και το μεμό της ξενιτιάς, παιδάκι, με ένα γράμμα παρηγοριούμασταν. Και αυτό να το πήραμε 15-20 μέρες. Και να πλέει, πάλι εμείς το πήραμε, το διαβαζάμε και τελειώνει. Η ξενιτιά και ο χωρισμός, λέει ο χώρος, κύριε Ράπτη, τα 4 τριγύρνανε σε μια χρυσή παράζα. Και ποιο είναι το χειρότερο, της ξενιτιάς, λέει. Της ξενιτιάς είναι η βαρύτηροχώρα. Ή καλό ή κακό, έπρεπε με γράμμα. Τηλέφωνα δεν υπήρχαν τότε. Για να πάρω ένα τηλέφωνο, πέθανε ο παππούς, η γιαγιά ή ένα παιδί αρρώστησε. Δεν υπήρχε τότε με γράμμα. Και το γράμμα έκανε 10 μέρες να το πάρεις. Και από εκεί και πέρα άλλες 5-6 να έρθεις, περνούσε τους ασμήνες. Αντιδρόμος, η μέρα και αυτή δύσκολη, ανέβηκα βουνά, ανέβηκα ρακούλες, δύσκολη μέρα. Γράμμα για την Αναστασιά Παπαχρήστου. Αναστασιά Παπαχρήστου. Εγώ είμαι. Έχεις γράμμα από την Αμερική από το γιο σου. Σε ευχαριστώ, παιδί μου. Εύχομαι, κυρά μου, να σου φέρνω καλά μαντάτα και γρήγορα να ανταμώσεις το παιδί σου. Ευχαριστώ πολύ. Παναγιά μου, έκανες το θαύμα σου. Έρχεται ο Γιάννης μου, έρχεται. Τι ωραία νέα με φέρατε. Καλά νέα έχετε εσείς. Καλώς όρισες, αδελφέ.
πήγα στο χώρο, γιατί τα για παντρεύεστε, με τον οικοκυρεύεστε. Δεν σας αφήνω πέθερος να πάτε εκεί μονόχωρος. Δεν σας αφήνει πέθερα να πάτε εκεί που είναι η χαρά. Δεν σας αφήνω τα παιδιά να πάτε σαν γελόνια. Δεν σας αφήνω οι άντρες σας να πάτε στις μανάδες σας.